Επιστρέφουμε να συζητήσουμε και με τους καλεσμένους μας εδώ, τον κύριο Κούρκουλα, Υπουργό Εξωτερικών. Καλημερίζουμε. Καλημέρα σας. Τον κύριο Παρασκευόπουλο από το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα, κύριε Παρασκευόπουλο. Και τον κύριο Παντελή Οικονόμου από το ΠΑΣΟΚ. Παλιό ή νέο που λένε, κύριε Οικονόμου. Ανανεωμένο. Παλιό είναι το ΠΑΣΟΚ και εγώ. Εσείς ΠΑΣΟΚ, από ό,τι βλέπω, πράσινη γραβάτα, όλα όπως έπρεπε. Απλώς το έχω παρακάνει λιγάκι. Το έχετε παρακάνει. 9 φορές εκλογή. 9 φορές. Το ΠΑΣΟΚ το έχετε παρακάνει. 9 φορές εκλογή. Όχι με αυτή τη συνήθεια να εκλέγουμε στην Κεντρική Επιτροπή. Σκέφτεστε να. Τους ευχαριστώ πολύ δηλαδή τους ανθρώπους, αλλά 9 φορές. Εσείς τι βάζετε υποψηφιότητα. Πλησιάζω προς το τέλος. Μην βάλετε υποψηφιότητα. Πλησιάζω προς το Όχι το τέλος. επώνυμο, παιδιά. Άμα είναι μέσα Οικονόμου, είναι τελειωμένο το θέμα. Πλησιάζω προς το τέλος. Πλησιάζεται προς το τέλος. Πλησιάζετε προς το τέλος το ΠΑΣΟΚ ή πλησιάζετε Όχι, προς το για τέλος μένα. της πολιτικής Για μένα λέω. διαδρομής? Δυστυχώς περιαυτολόγησα και δημιούργησα παρεξήγηση. Καλά, εντάξει, δεν. Συζήτηση κάνουμε που λένε και για τις πολιτικές προοπτικές. Τα πρόσωπα συγκροτούν τα κόμματα, δεν είναι μόνο τους. Σωστό είναι. Τα κόμματα Σωστό είναι. Κύριε Κούρκουλα, επειδή το συζητούσαμε και νωρίτερα, ξεκινήσαμε και με εσάς και επειδή είστε και Υπουργός Εξωτερικών, περιμένουμε τίποτα από όλες αυτές τις συναντήσεις με τους γείτονες ή κάνουμε μια κίνηση για να κρατήσουμε τα πράγματα σε ένα στάτους που ένας δεν πειράζει τον άλλον? Διότι η ιστορία της ΑΟΣ, που είναι και πολύ λεπτή και πολύ ευαίσθητη υπόθεση κτλ., άπτεται που λένε των ελληνικών συμφερόντων, ακούμε και τους γείτονες όμως. Και μπορεί να δημιουργηθεί και μεγάλο πολιτικό θέμα στο εσωτερικό της χώρας, αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο, διότι πάνω σε αυτή την ιστορία έχουν τοποθετηθεί και τα πολιτικά κόμματα. Πολλοί διαγράφουν και ένα μέλλον για το αύριο κτλ. Η Ελλάδα είναι διατεθειμένη να ασκήσει όλα τα κυριαρχικά δικαιώματα και μάλιστα άμεσα ή... Κοιτάξτε, αυτή ήταν μια προγραμματισμένη συνάντηση των δύο κυβερνήσεων, κάτι που είχε αποφασιστεί εδώ και χρόνια, κάτι το οποίο νομίζω συμβάλλει στο χαμήλωμα των τόνων από πλευράς Άγκυρας και νομίζω ότι, τουλάχιστον εγώ αυτή την αίσθηση έχω, ότι αυτό ήταν το πρώτο απτό αποτέλεσμα αυτής της συνάντησης. Παράλληλα, γνωρίζοντας ότι υπάρχουν προβλήματα και ανοιχτά θέματα, νομίζω ότι είναι συμφέρον και των δύο χωρών, αλλά και της Ελλάδας κυρίως, το να προχωρήσουν ορισμένες συνεργασίες και να υπάρχει αυτό που λέμε χαμηλή τόνη. Αυτό επουδενή λόγο δεν σημαίνει ότι απομπολούμε οποιοδήποτε δικαίωμα. Νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός ήταν ξεκάθαρος σε αυτό και πέραν αυτών, εγώ θα έλεγα ότι εμείς συνεχίζουμε με πολύ δυνατικούς ρυθμούς τις έρευνες για φυσικό αέριο ή για πετρέλαιο. Αλλού. Αυτό συνεχίζεται όμως με εντατικό ρυθμό. Από ό,τι ακούγεται και από ό,τι μαθαίνουμε και από ό,τι μαθαίνω και από τους συναδέλφους μου, τα πρώτα δείγματα είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικά. Αλλά βεβαίως ακόμα έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Τα προβλήματα με την Τουρκία είναι γνωστά. Δεν είναι σημερινά ούτε χθεσινά. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει αμοιβαίο συμφέρον στο να κρατήσουμε χαμηλούς τόνους, να διευρύνουμε την οικονομική μας συνεργασία. Βοηθάει, βοηθάει και πολιτικά, αλλά βοηθάει και οικονομικά. Σας υπενθυμίζω ότι οι εξαγωγές μας προς την Τουρκία έχουν γνωρίσει μια πρωτόγνωρη αύξηση τα τελευταία 2-3 χρόνια, όπως όλες οι εξαγωγές, αλλά ειδικά προς την Τουρκία. Το είπε και ο κ. Ερντογάν χθες ότι το ισοζύγιο είναι υπέρ της Ελλάδας. Δηλαδή Ακριβώς, και φτάνουμε πλέον σε ποσά σημαντικότατα. Επίσης, στον τουρισμό υπάρχει πολύ μεγάλη αύξηση Τούρκων τουριστών στην Ελλάδα. Το περασμένο καλοκαίρι είχαμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου για να μπορούν οι Τούρκοι και άλλοι υπήκοοι τρίτων χωρών να παίρνουν θεώρηση διαβατηρίου, βίζα, μόλις κατεβαίνουν στη Χίο, στη Μυτιλήνη. Αυτό λειτουργήσε άψογα. Υπήρχε μεγάλο αίτημα και πίεση από τους τουριστικούς παράγοντες της περιοχής και από τους οικονομικούς παράγοντες της περιοχής να επαναληφθεί. Υποβάλαμε έτοιμα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γιατί εκεί χρειαζόμαστε μια άδεια της Κομισιόν και είμαστε στην τελική φάση της διαπραγμάτευσης. Είμαι σε θέση ήδη να πω ότι πάμε πολύ καλά και ότι μάλλον θα πετύχουμε την επανάληψη αυτού του προγράμματος και μάλιστα για μεγαλύτερο διάστημα. Και για φέτος, το καλοκαίρι. Και για φέτος και μάλιστα προσπαθούμε, ακόμα δεν το έχουμε πετύχει, αλλά είμαι αισιόδοξος, αυτή η άδεια να δοθεί για μεγαλύτερο διάστημα από ό,τι πέρσι. Όλα αυτά νομίζω ότι είναι θετικά και νομίζω ότι δεν πρέπει η ύπαρξη των προβλημάτων που είναι γνωστά και τα οποία εκκρεμούν εδώ και χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει που δεν είναι λόγο απεμπόληση οποιοδήποτε δικαιώματο. Εντάξει, αλλά στα άλλα δεν έχουμε κάνει κάποιο βήμα ουσιαστικό. Ενώ ας πούμε και για τη Χάλκη, για παράδειγμα, το έχει αποδεχθεί ο Τούρκος Πρωθυπουργός, το έχει υποσχεθεί και στους Αμερικανούς ακόμα, δεν έχει κάνει τίποτα. Για τους ημάμιδες κάνουμε ένα νόμο τον οποίο δεν εφαρμόζουμε. Σύμφωνοι. Εμείς, σαν Ελλάδα, κάναμε ένα πολύ σημαντικό βήμα.
καταθέσαμε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών πριν από μερικές εβδομάδες τη θέση μας ότι η άδεια η οποία έχει δώσει η τουρκική πλευρά για έρευνες δεν ανταποκρίνεται στη δική μας αντίληψη περί κυριαρχικών δικαιωμάτων και περί νομιμότητας. Αυτό ήταν μια πολύ σημαντική κίνηση, η οποία νομίζω κατοχυρώνει τα δικαιώματά μας. Τώρα, το τι θα κάνει η Τουρκία εξαρτάται και από την Τουρκία. Βεβαίως το θέμα της Χάλκης είναι κάτι το οποίο ακόμα εκκρεμεί. Συνέχεια ακούμε από την Άγκυρα θετικά μηνύματα ότι έρχεται, φτάνει, θα γίνει. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Ελπίζω στο προσεχές μέλλον να γίνει και από εκεί μια θετική κίνηση. Μια πρώτη αποτίμηση, κύριε Παρασκευόπουλε, από την πλευρά σας. Πρώτα θέλω να επισημάνω ότι αυτή η συζήτηση που γίνεται περί ΑΟΣ είναι λίγο εκτός θέματος. Γιατί? Διότι μιλάμε κυρίως για τις έρευνες για υδρογονάνθρακες και αυτές αφορούν την υφαλοκρηπίδα, όχι την ΑΟΣ. Η ΑΟΣ δεν έχει καμία σχέση με τις έρευνες για υδρογονάνθρακες. Συμφωνώ ότι η Ελλάδα καλώς δεν απεμπολεί δικαιώματά της, καλώς επίσης προσπαθεί να κινηθεί με σύνεση. Είναι σωστό αυτό το πράγμα. Όμως υπάρχει ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα με την ΑΟΣ περισσότερο, λέω εγώ, όσο αφορά το Αιγαίο, που είναι μια σχεδόν κλειστή θάλασσα, διότι ξέρετε η αποκλειστική οικονομική ζώνη αφορά κυρίως δύο ζητήματα. Την αλληλεία, γι' αυτό άλλωστε ανακηρύχθηκαν οι αποκλειστικές οικονομικές ζώνες, και το περιβάλλον και την ενέργεια. Δηλαδή η αλληλεία με την υπεραλίευση του Αιγαίου που έχει καταστραφεί πια ο ενάλιος πλούτος όσο αφορά τα ψάρια στο Αιγαίο, αλλά και με την ενέργεια, με τα αιωλικά πάρκα στη θάλασσα, με την αξιοποίηση των κυμάτων και των ρευμάτων κτλ. Αλλά και τη ρύπανση. Εάν δεν καταφέρουμε να προχωρήσουμε στη ρύθμιση αυτών των πραγμάτων, το πρόβλημα της ρύπανσης και του οικονομικού μαρασμού των νησιών, γιατί η ρύπανση δεν είμαστε στο Ατλαντικό, που αν βρωμίσει λίγο μακριά η θάλασσα είναι μακριά, είμαστε στο Αιγαίο. Η ρύπανση επηρεάζει άμεσα τον τουρισμό, την παράκτη αλία, όλα. Πρέπει λοιπόν εκεί να προχωρήσουμε. Και αυτό είναι ζήτημα της ΑΟΣ. Γι' αυτό το λόγο είναι σημαντικό. Όχι για τα πετρέλαια. Τα πετρέλαια είναι η υφαλοκρηπίδα, που και εκεί όμως χρειάζεται οριοθέτηση. Μπορεί η υφαλοκρηπίδα να υφίσταται αυτοδικαίως, δεν χρειάζεται να ανακηρυχθεί, αλλά όταν είσαι γείτονας πρέπει να τραβήξει τη γραμμή. Μέχρι εδώ εσύ και μέχρι εδώ αυτό. Γι' αυτό έχω εγώ την εντύπωση ότι θα χρειαστεί μεγαλύτερη ένταση και προσοχή στις διαπραγματεύσεις. Τίποτα παραπάνω. Προσεκτικά. Όσο αφορά τώρα τα άλλα, τα χαμηλής πολιτικής που λέμε, εμείς και στην ανακοίνωσή μας είδατε ότι ανησυχούμε. Για ποιο από όλα? Ανησυχούμε για ορισμένες πλευρές της οικονομικής συνεργασίας. Όχι πως δεν θέλουμε, απολύτως. Για ποιες ανησυχείτε, για παράδειγμα? Ανησυχούμε ότι είναι πιθανόν η τουριστική συνεργασία και η συνεργασία επιχειρηματιών στον τουρισμό Ελλήνων και Τούρκων να οδηγήσουν στην δημιουργία ειδικών ζωνών στο Ανατολικό Αιγαίο κυρίως, όπου με πρόσχημα την ανάπτυξη του τουρισμμού οι εργαζόμενοι θα έχουν λιγότερα δικαιώματα. Πού το είδατε αυτό, Δεν το είδαμε αυτό στη συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών, αλλά ξέρουμε τι επιδιώκουν οι επιχειρηματικοί κύκλοι στην Τουρκία και στην Ελλάδα. Δηλαδή, εσείς στη συμφωνία θα θέλετε να πούνε ότι ο εργαζόμενος θα παίρνει 1.000 ευρώ. Θα ήθελα όμως. Εδώ θα γίνουν υποτίθεται νέες θέσεις εργασίας, θα υπάρξει ανάπτυξη, δουλειές. Μα συμφωνούμε εμείς με την οικονομική συνεργασία. Εκεί που θα ήθελα εγώ η ελληνική πλευρά τουλάχιστον, και η τουρκική, αλλά η ελληνική πλευρά τουλάχιστον, που αυτή μπορούμε να επηρεάσουμε εμείς, να διασφαλίσει. Γιατί ξέρουμε ότι υπάρχουν πιέσεις ένθεν και ένθεν για το αντίθετο. Θα το συζητήσουμε αυτό, γιατί κυκλοφορούν και διάφορες πληροφορίες. Δεν λέω ότι ο Σαμαράς υπέγραψε τέτοιο πράγμα. Προφανώς, η ανησυχία σας λέτε ότι υπάρχει. Ναι. Εντάξει, δεδομένο. Λέγατε για την Κόσκο όμως και τελικά. Για την Κόσκο, διαφωνώ. Αν θέλετε να το συζητήσουμε πολύ. Αν θέλετε να το συζητήσουμε, να το συζητήσουμε τώρα αμέσως. Είσαστε σε ένα κόμμα το οποίο είναι αντίον κάθε επένδυση. Όχι, κάντε λάθος. Και με την Κόσκο ειδικά. Θα σώσουν τη χώρα. Με την Κόσκο ειδικά και με την τελευταία συμφωνία, για την οποία η κυβέρνηση πανηγύρισε τόσο, αποδείχτηκε πρώτον πόσο σημαντικός είναι ο δημόσιος ΟΣΕ. Διότι χωρίς το δημόσιο ΟΣΕ και την ένωση
του λιμανιού με το Ένας τομέας τους. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι όλος δημόσιος. Εσείς πιστεύετε ότι πρέπει να είναι όλος? Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι όλος δημόσιος. Να αντισταθούμε με την ίδια επιτυχία και την ίδια επιμονή με την οποία αντιστέκονται οι Γερμανοί στην ιδιωτικοποίηση των σιδηροδρόμων τους και πετύχανε απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου που λέει ότι δεν χρειάζεται ο πλήρης χωρισμός των διαφόρων τμήματων των σιδηροδρόμων. Πρώτη φορά. Δίκτυο υπηρεσίες κτλ. Πρώτη φορά. Να χωριστούν, λέει, αλλά είναι στην ίδια εταιρεία. Και με πόσα ελλείμματα, κύριε Παρασκευόπουλε? Με πολλά ελλείμματα. Με πολλά ελλείμματα. Γιατί αυτό κοίταζα εγώ. Αυτό κοίταζα εγώ και έλεγα πώς είναι κερδοφόροι οι γερμανικοί σιδηρόδρομοι με 13 δισεκατομμύρια επιδότηση. Δεν είναι κερδοφόροι. Θα είμαι και εγώ κερδοφόρος, έτσι. Ναι, αν με επιτρέπετε να πω δύο λόγια για όσα ήταν το εισαγωγικό θέμα. Εισαγωγικό θέμα. Αυτό που συζητήσαμε. Εγώ θα έλεγα, μια και είναι και ο κύριος Υπουργός στο πάνελ, το θέμα της Χάλκης, κατά την άποψή μου, κακώς τίθεται από την ελληνική πλευρά. Γιατί? Για τον εξής πολύ απλό λόγο. Διότι οι Τούρκοι λένε θα σας δώσουμε τη Χάλκη, θα το πω πολύ απλά για να μας καταλάβουν. Δώστε μας και εσείς κάτι. Μάλιστα. Για το θέμα της Χάλκης ενδιαφέρονται άλλοι περισσότερο από εμάς. Εκτός Ελλάδος, άλλες χώρες. Δεν είναι στο σκληρό πυρήνα των εθνικών μας συμφερόντων, από τον οποίο θα μας ζητηθεί να δώσουμε κάτι για να γίνει η Χάλκη. Εμείς βεβαίως είμαστε υπέρ του να επαναλειτουργήσει η σχολή της Χάλκης. Τελεία. Αλλά να μπει σε τραπέζι, πάρε, δώσε με την Τουρκία. Έχω μια μικρή επιφύλαξη. Δεν θέλω αυτή τη στιγμή να το σχολιάσει ο Υπουργός. Θα ζητήσουν κάτι, μην το ζητήσουν από εμάς. Θα το ζητήσουν από τους άλλους ενδιαφερόμενους. Βάζω άνω τελεία. Το είπα αυτό που ήθελα να πω και λοιπά. Τώρα σε ό,τι αφορά το άλλο, γιατί άκουσα τον κύριο Παρασκευόπουλο περί οριοθέτησης υφαλοκρηπίδας. Το άλλο το πρόβλημα παραμένει πώς είναι η αιγιαλίτιδα ζώνης. Γιατί η υφαλοκρηπίδα, κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι το υπαριθμόν ένα, το κεφαλαιόδου σημασίας ζήτημα. Γιατί αν η αιγιαλίτιδα ζώνη, τα χωρικά ύδατα, όπως λέμε στην καθομιλουμένη, είναι 3 μίλια, είναι μία υπόθεση. Άμα είναι 12, είναι άλλο. Και πού είναι 3 και πού είναι 12. Εμένα αυτό που με ανησυχεί περισσότερο απ' όλα, και είχα την ευκαιρία και το είπα και στον κύριο Υπουργό προηγουμένως, πήροντας καφέ. Ιστορική γνώμη, επιτρέψτε μου, δεν επηρεάζει την υφαλοκρηπίδα, επηρεάζει την ΑΟΖ. Η έκθεση της αιγιαλίτιδας. Δεν μίλησα για ΑΟΖ αυτή τη στιγμή. Λέω κάτι διαφορετικό. Εκείνο που με ανησυχεί είναι ότι υπάρχει μακρά αχρησία κυριαρχικού δικαιώματος της Ελλάδος, που είναι η επέκταση. Δεν το έχει ασκήσει. Δεν το έχει ασκήσει. Το δικαίωμα όμως δεν χάνεται. Εγώ δεν είπα ότι χάνεται. Λέω με ανησυχεί η μακρά αχρησία, διότι αν κάποια στιγμή για οποιοδήποτε λόγο, πέραν του δικαίου, όπου εμείς δεν πρέπει να μετακινηθούμε από το χώρο του δικαίου, μεταξύ άλλων γιατί σωστό είναι και μας συμφέρει κιόλας. Αρχίζουν και γίνουν άλλου τύπου διαπραγματεύσεις υπό την πίεση άλλων γεγονότων, τα οποία μπορεί κανείς να τα προβλέψει. Θα υπάρξει επίκληση της μακρόχρονης αχρησίας. Άρα νομίζω ότι από αυτό πρέπει ενεργητικά το Υπουργείο Εξωτερικών να επεξεργαστεί κάποιο σχέδιο επιλεκτικής, μερικής, σταδιακής χρήσης. Διότι συμφωνώ απολύτως. Άκουσα την καλή σας συνάδελφο πριν. Μπορεί ο άλλος να επικαλεστεί ότι είναι μια διαρκής εκκρεμότητα, άρα είναι γκρίζα και αυτά. Ακούσατε την καλή σας συνάδελφο πριν. Χρησιμοποίησε μια διατύπωση. Ορθώς τη χρησιμοποιεί. Λέει αδρανοποιήθηκε ο νόμος. Δεν αδρανοποιούνται οι νόμοι. Οι υπουργοί αδράνησαν, οι οποίοι πρέπει να ενεργοποιήσουν τον νόμο. Εμείς δηλαδή που διατελέσαμε υπουργοί τότε, εκεί που διατελέσαμε. Ναι, αλλά για κάποιους λόγους δεν τον εφάρμοσαν αυτόν τον νόμο. Δεν το ξέχασαν. Τότε λοιπόν πρέπει να γίνει αυτό που πρέπει να γίνει και για αυτά τα θέματα για την ΑΟΣ. Πρέπει να γίνει πολύ δημόσια συζήτηση. Δηλαδή η δημόσια συζήτηση δυστυχώς πηγαίνει συνήθως στην παραπολιτική στην Ελλάδα. Αυτά πρέπει να είναι συνεχώς στην επιφάνεια, να ξέρει ο κόσμος τι ακριβώς γίνεται. Και γιατί φταίμε και γιατί δεν φταίμε. Αυτή είναι η γνώμη. Αυτό τα συζητάμε. Πάντως, όχι, είναι αλίμονο. Βεβαίως και για αυτό προσφέρεται και έργο. Είναι πολύ σημαντική παρατήρηση του κ. Οικονόμου. Εγώ αυτό που θα ήθελα να υπογραμμίσω είναι ότι ούτε αποδυναμώνεται, ούτε πολύ περισσότερο χάνεται το δικαίωμα και εμείς διαχρονικά, σαν ελληνική κυβέρνηση, όχι μόνο τώρα, ποτέ δεν αφήνουμε καμία αμφιβολία όσον αφορά τη δυνατότητα που ενδεχομένως θα έχουμε στο μέλλον. Δεν το ασκούμε κιόλας. Δεν το ασκούμε. Δεν το ασκούμε, αλλά η μία άσκηση. Λέμε πάντα ότι έχουμε το δικαίωμα αυτό. Ακριβώς. Αυτό που λέει είναι ότι η μία άσκηση δεν αποδυναμώνει το δικαίωμα. Το δικαίωμα υπάρχει, είναι πρωτογενές, είναι κυριαρχικό. Δεν αποδυναμώνει, αλλά θα σας πει μια άλλη πλευρά της πολιτικής, ότι η μία άσκηση οδήγησε πολλές φορές στις γκρίζες ζώνες. Όχι, αυτό είναι άλλο. Όχι, λέω. Αντιλαμβάνεστε γιατί το λέω. Ότι το να απομακρύνεσαι και να κρατάς μια σχετική ισορροπία, ας πούμε,
με ένα είδος πολιτικής, ναι, μπορεί να σε οδηγήσει μετά να οδηγήσει τον άλλο στην αμφισβήτηση. Η ακρισία δεν οδηγεί σε απεμπόληση, είναι σωστή. Απλώς σας είπα και πριν, αυτό το οποίο ανισχύει είναι ότι εάν προκύψουν έκτακτες καταστάσεις, όπου οι συζητήσεις θα γίνουν πέραν του διεθνούς δικαίου. Θα γίνουν σε ένα παζάρι το οποίο πρέπει να το αποφύγουμε πάση θυσία προς Θεού. Εκεί καλό θα είναι να έχει γίνει κάποια μερική χρήση. Έχουμε αρχίσει και το ασκούμε. Αυτό λέω. Να ξεφύγουμε από αυτά, να τα αφήσουμε αυτά. Γιατί έχουμε σε άλλες περιοχές. Δεν ξέρω. Αυτά είναι δουλειά του κράτους. Εγώ δεν είμαι κράτος αυτή τη στιγμή. Εγώ είμαι πολιτικός. Λέω ότι πρέπει να γίνει. Το πώς γίνεται το κάνει το κράτος. Και εσείς κράτος είστε. Και εσείς μέσα στο κράτος είστε. Όχι καθόλου. Τώρα θα μπείτε και μέσα στην κυβέρνηση. Κάνω την ερώτηση, αλλά δεν θα απαντήσετε, κύριε Κουρκούλα. Μην γίνει αυτό. Κύριε. Όχι, μέσα πιο ενεργά. Μέσα υπουργοί. Μέσα. Θέλετε να σας πω τη γνώμη μου αμέσως επ' αυτού? Όχι, θα μας πείτε μετά το διάλειμμα. Θα μας την πείτε μετά. Να δώσω όμως μια ερώτηση στον κύριο Κουρκούλα να τη σκεφτεί στο διάλειμμα που λένε. Πόσους χρειάζεστε και πόσους σκοπεύετε να διώξετε από το Υπουργείο των Εξωτερικών? Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε λοιπόν στη συζήτηση για να δούμε, κύριε Κουρκούλα, αυτό ακριβώς το θέμα, το οποίο είναι και στο επίκεντρο και του προβληματισμού και των συζητήσεων κτλ. Και που αφορά και πάρα πολύ κόσμο, δηλαδή των απολύσεων στο δημόσιο. Φαίνεται ότι το θέμα ξανατέθηκε χτες στη συνάντηση με τον κύριο Μανιτάκη. Ο κύριος Μανιτάκης λέει ότι δεν υπάρχει θέμα, ότι θα αναφερθούμε σε αυτούς οι οποίοι είναι επίορκοι, σε αυτούς οι οποίοι μπήκαν με πλαστά στοιχεία, σε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν τα προσόντα. Αρχίζει και ανοίγει λίγο βέβαια το περιβάλλον. Σας ρώτησα ειδικά για το Υπουργείο των Εξωτερικών, γιατί ξέρετε, ακούω πολλές φορές το δικό μας Υπουργείο, παιδιά, μην το ακουμπάτε, είναι πολύ. Μας λείπει κόσμος. Το άλλο Υπουργείο το παραδιπλανό, το δικό μας Υπουργείο, μην το ακουμπάτε, μας λείπει κόσμος. Και τελικά τι ακριβώς θα γίνει? Κοιτάξτε, νομίζω ότι επειδή ακριβώς δεν προέρχομαι από το Υπουργείο Εξωτερικών, επειδή η καριέρα μου έγινε αλλού, νομίζω ότι μπορεί να είμαι αντικειμενικός. Το Υπουργείο Εξωτερικών έχει ικανότατα στελέχη. Είναι μια διπλωματική υπηρεσία η οποία λειτουργεί αρκετά αποτελεσματικά. Βεβαίως υπάρχουν περιθώρια και βελτίωσης και μείωσης του κόστους. Σας υπενθυμίζω ότι αυτή τη στιγμή όλος ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Εξωτερικών είναι το 0,18 του προϋπολογισμού του κράτους. 0,18. Ότι πριν από την κρίση ήταν γύρω στα 400 τόσο εκατομμύρια. Τώρα έχει φτάσει στα 220 εκατομμύρια. Έχουν γίνει ματηρές οικονομίες. Μπορεί να γίνει ακόμα μεγαλύτερος εξορθολογισμός. Όσον αφορά τον αριθμό των στελεχών, δεν είχαν προσληφθεί διπλωμάτες νέοι τα τελευταία 5 χρόνια. Τώρα έγινε πρόσφατα ο πρώτος διαγωνισμός. Οικονομικοί και εμπορικοί διπλωμάτες, οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί, ιδίως στη σημερινή εποχή που όλοι λέμε εξωστρέφεια, έχουν να γίνουν 8-9 χρόνια διαγωνισμοί και προσλήψεις. Ένα παράδειγμα, τα αιτήματα των επιχειρηματιών των Ελλήνων στις ελληνικές πρεσβείες για συνδρομή προκειμένου να εξάγουν, να κάνουν οικονομικές συνεργασίες, έχουν διπλασιαστεί ή τριπλασιαστεί τα τελευταία 2 χρόνια. Άρα, χωρίς να το παίζω ότι επειδή είναι το δικό μου Υπουργείο και είμαι εκεί, νομίζω αντικειμενικά μπορεί κανείς να δει. Δεν είναι το καλύτερο παράδειγμα το Υπουργείο αυτό για να πει τώρα για κόσμο. Πάντως υπάρχουν περιθώρια και έξω. Υπάρχει περιουσία η οποία αξιοποιείται και έπρεπε να έχει αξιοποιηθεί εδώ και καιρό. Κάνουμε προεδρία. Έχω υπομειστεί και αυτό το μαζί με όλο το Υπουργείο Εξωτερικών. 1η Ιανουαρίου του 2014 η Ελλάδα θα έχει την προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι κάτι το οποίο, αν θέλετε, θέλει. Έχουμε βάλει σε στόχο να κάνουμε μια προεδρία που θα στοιχήσει όσο το δυνατόν λιγότερο. Προσλαμβάνουμε ελάχιστα άτομα σε σχέση με προηγούμενες εποχές, διότι ξέρουμε ότι αυτό είναι ένα μήνυμα και ουσιαστικό, αλλά και, αν θέλετε, επικοινωνιακό και προς τα μέσα και προς τα έξω. Το θέμα είναι στο γενικότερο ζήτημα απολύσεις. Γιατί ξέρετε. Τι πρέπει να γίνει, κύριε Υπουργέ, γιατί τώρα το Υπουργείο Εξωτερικών. Εντάξει, γιατί μετά έρχεται και το Υπουργείο Υγείας, θα σου πει: παιδιά, θα νοσοκομεία. Εγώ νομίζω. Πάμε στο παρακάτω κάπου σε κάποιο άλλο Υπουργείο. Πάντως, παλαιότερα, δεν ξέρω τα τελευταία νούμερα, ο Ευαγγελισμός είχε περισσότερο προϋπολογισμό από το Υπουργείο Εξωτερικών. Έτσι, για να έχουμε μια αίσθηση των μεγεθών. Και το μεγαλύτερο αποκρίνεται της χώρας. Δεν ξέρω τώρα πόσο είναι ακριβώς. Νομίζω ότι είναι θετικό ότι υπάρχει πλέον πλήρη συμφωνία, θα έλεγα, όλων των κομμάτων του συνταγματικού τόξου, ότι χρειάζεται εξορθολογισμός και περιορισμός του δημόσιου τομέα. Αυτό είναι το σημείο κίνησης για μένα και το πιο σημαντικό. Εμείς δεν συμφωνούμε. Για τον εξορθολογισμό απολύτως. Εγώ λέω περιορισμός και εξορθολογισμός. Τώρα, το πώς αυτό θα γίνει εξαρτάται
Αναπερίπτωση. Δεν υπάρχει ένας κανόνας ο οποίος. Είμαι εναντίον και εγώ των οριζόντιων μέτρων. Αλλά ότι χρειάζεται, ότι υπάρχουν υπουργεία τα οποία βλέπεις το οργανόγραμμά τους και παθαίνεις ζαλάδα διότι έχουν 50 διευθύνσεις με διευθυντή και κανέναν άλλον. Ότι έχεις τμήματα τα οποία έχουν μόνο τον δηματάρχη και κανέναν άλλον. Αυτό σίγουρα θα δημιουργήσει και οικονομία στο ανθρώπινο δυναμικό. Νομίζω ότι. Δεν τον αριθμό των υπαλλήλων. Όχι, αλλά απελευθερώνει υπαλλήλους οι οποίοι θα μπορούν να. Εσείς κύριε Παρασκευόπουλε, να πάμε την κουβέντα και στο γενικό. Εσείς κύριε Παρασκευόπουλε, είστε αντίθετοι. Εγώ θυμάμαι. Να δούμε λίγο αν υπάρχει αντίθεση και στην ιστορία της διαθεσιμότητας των μετακινήσεων. Θα σας πω ακριβώς την αντίθεσή μου. Εγώ θυμάμαι ότι όταν συζητούσαμε για το πρώτο μνημόνιο, ακούγαμε, μα δεν θέλετε να εξορθολογιστεί ο δημόσιος τομέας. Ξέρετε ότι η αριστερά εδώ και 30 χρόνια μιλάει για τον εξορθολογισμό του δημόσιου τομέα. Μιλάει, αλλά τι έκανε τι έκανε, αντιπολίτευση. Δεν κυβέρνησε. Και ως αντιπολίτευση. Δεν κυβέρνησε. Και είδαμε ότι ο εξορθολογισμός του δημόσιου τομέα ήταν η συζήτηση για απολύσεις. Και τέρμα. Αυτό είναι το θέμα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι το πρόβλημα είναι. Ο επανασχεδιασμός δεν υπάρχει, δηλαδή. Ο επανασχεδιασμός υπάρχει απολύτως. Να δούμε τα νέα οργανογράμματα των Υπουργείων και των τομέων. Υπάρχει, αλλά πρέπει να τα δούμε, δεν τα βλέπουμε. Μα να τα δούμε, δεν τα βλέπουμε. Όχι, εγώ ετοιμάζονται. Να γίνουνε λοιπόν. Ετοιμάζονται. Μα εγώ το ετοιμάζεται, το ακούω από το 10. Όχι, γίνονται προχωράνε. Και δεν το ακούω από το 10, το ακούω από το 1985. Αρκεί οι συνδικαλιστές, οι οποίοι επηρεάζονται και από το δικό σας κόμμα, να μην προβάλλουν προσκόμματα. Να μην προβάλλουν προσκόμματα στο δικό σας σχέδιο. Όχι, στο σχέδιο εξορθολογισμού και αναδιοργάνωσης του δημοσίου τομέα. Θα πρέπει να συζητήσουμε αν το σχέδιο, να το δούμε επιτέλους και να δούμε αν είναι σχέδιο εξορθολογισμού ή όχι. Και επίσης ακούω διαρκώς για τους επίορκους. Μα σας παρακαλώ, είναι δυνατόν να λέγεται αυτό το πράγμα? Να λέγεται αυτό το πράγμα από υπουργούς οι οποίοι. Δεν αναφέρουμε στον κύριο Κούρκου. Οι οποίοι ήταν διαδοχικά στο ίδιο Υπουργείο και λένε οι επίορκοι. Μα και τι έκανες τόσα χρόνια? Τι είναι? Δηλαδή, δεν είναι εύκολο θέμα, σου λέει. Δεν είναι εύκολο θέμα. Δεν είναι εύκολο θέμα να πεις του άλλου ότι κατέθεσε πλαστιά χαρτιά λοιπόν. Μέχρι τώρα, κύριε Παρασκευόπουλε, αξιολογούνταν από τους συναδέλφους τους. Γιατί να φύγει ο επίορκος? Μα σας παρακαλώ, η αξιολόγηση. Τώρα αυτή τα συμβούλια, τι τα αποτελούσαν τα συμβούλια? Σας παρακαλώ. Η αξιολόγηση από τους συναδέλφους δεν σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να παρουσιάσει τα αντικειμενικά κριτήρια με τα οποία προσλήφθηκες. Δεν σημαίνει ότι εφόσον έχεις βάλει το χέρι στο ταμείο δεν θα απολυθείς. Αλλά αυτό έπρεπε να έχει γίνει ήδη. Και σας παρακαλώ, αυτό το ζητάνε και τα συνδικάτα των δημοσίων υπαλλήλων. Από καιρό. Διώξτε τους. Άρα δεν έχω πρόβλημα με τους επίορκους να φύγουν και όσοι έχουν βγάλει. Μα αυτοί δεν είναι απλώς. Το επίορκοι είναι λίγο. Υπάρχουν ορισμένοι, αλλά είναι λίγοι. Υπάρχουν ορισμένοι οι οποίοι έχουν υποπέσει και σε ποινικά αδικήματα. Προφανώς. Αλλά δεν μιλάμε γι' αυτό. Κύριε Παρασκευούλε, πέρα από αυτά που λέτε. Η επίορκη είναι αυτονόητα για όλους, νομίζω. Όχι, δεν είναι. Η αξιολόγηση δεν είναι αυτονόητα για όλους. Μέχρι τώρα δεν ήταν. Για εκείνους που τους διορίσαν. Μέχρι τώρα δεν ήταν. Σύμφωνοι. Με την αξιολόγηση, εάν κάποιοι κρυθούν από τα κριτήρια που θα μπουν, ότι δεν τα πληρούν αυτά τα κριτήρια, πρέπει να μείνουν στην εργασία. Κοιτάξτε, με την αξιολόγηση υπάρχει πρώτον το ζήτημα του ποιος αξιολογεί και με τι κριτήρια. Εγώ λέω ότι πρέπει να συμμετέχουν και εκπρόσωποι των εργαζομένων. Οπωσδήποτε. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να είναι δημόσια. Πρέπει ο κρινόμενος υπάλληλος να έχει τη δυνατότητα να προσφύγει κατά της κρίσεως. Και να πει όχι. Για να το δούμε. Έτσι γίνονται οι κρίσεις. Εάν τώρα δεν έχουν τα προσόντα, επειδή στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, και κατά τη γνώμη μου ορθά, ισχύει η μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων, είναι από τις πολλές ευρωπαϊκές χώρες όπου ισχύει η μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων, θα πρέπει να δούμε ανθρώπους οι οποίοι είναι σε μια δουλειά για την οποία δεν έχουν τα απαραίτητα προσόντα, εάν μπορούν να μετακινηθούν σε μια άλλη δουλειά για την οποία αρκούν τα προσόντα τους. Απολύτως. Απολύτως. Εκεί δεν υπάρχει θέμα. Προφανώς δεν υπάρχει θέμα. Επειδή γίνεται όλα αλλά να δούμε αν είναι αλήθεια. Να δούμε αν είναι αλήθεια. Και κατά πόσον είναι αλήθεια και ποιος θα το κρίνει. Εγώ κοιτάω για τις αξιολογίες στα σχολεία. Ναι. Και βλέπω ότι όλα περιορίζονται στον προϊστάμενο. Ναι. Ο προϊστάμενος κρίνει. Για κάτσε. Με τι κριτήρια. Και με τι κριτήρια έχει μπει ο προϊστάμενος.
Είναι σημαντικό το ποιος θα κρίνει, αλλά αυτό δεν πρέπει να είναι άλοθη για να αποφύγουμε την αξιολόγηση. Εμείς δεν ήμασταν ποτέ κατά της ακρισίας. Κάναμε επί χρόνια. Ναι. Δεν ήμασταν ποτέ κατά της αξιολόγηση στη μέση εκπαίδευση. Εκείνο που έχει ειδικά για την παιδεία και για την υγεία, εκείνο που διεθνώς συζητιέται τώρα πια, επειδή οι αξιολογήσεις αυτές έχουν αποτύχει κιόλας, είναι η εσωτερική αξιολόγηση. Είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που σημαίνει δημοκρατική οργάνωση του σχολείου, του νοσοκομείου. Το δεν σημαίνει βέβαια ότι ψηφίζουμε γιατί θα γίνει εγχείρηση. Και η ιεραρχία προφανώς. Και η ιεραρχία. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα τώρα για να πάρει και το λόγο κύριε Οικονόμου. Ο γιατρός αποφασίζει αν θα γίνει εγχείρηση. Δεν αποφασίζει ο νοσηλευτής. Προφανώς. Αλλά ορίστε, λέει ας πούμε τώρα ένας φίλος από την Καβάλα. Λέει: ωραία, εκπαιδευτικός λοιπόν στην Καβάλα συνελήφθη από αυτοφόρο για κλοπή. Καταδικάστηκε σε φυλάκιση 8 μήνων με αναστολή. Υπηρεσιακά δεν ελήφθη κανένα μέτρο, διδάσκει κανονικά. Πάμε παρακάτω. Πολύ τέτοιο. Δηλαδή, κύριε Οικονόμου, τίθεται ένα ζήτημα τώρα για να δούμε. Τι συμπέρασμα βγει από αυτή την παρατήρηση? Δεν υπήρχε παραμικρός έλεγχος για τίποτα. Τι συμπέρασμα βγει? Ότι πολλά από αυτά τα οποία ετέθησαν από τον αγαπητό συνομιλητή εδώ ως ζητούμενα ότι πρέπει να γίνουν, γίνονται ήδη. Γίνεται αξιολόγηση. Επίσης, έχω να σας διαβεβαιώσω ότι το ανθρώπινο δυναμικό στη δημόσια διοίκηση είναι πολύ υψηλού επίπεδου. Υπάρχουν πάρα πολύ καλοί, εξαιρετικοί και υπάλληλοι και διευθυντές. Αυτό να το. Και από την άλλη μεριά τι έχουμε? Έχουμε άθλιες υπηρεσίες στον πολίτη. Έχουμε πλημελή εξυπηρέτηση. Μα για αυτό το ερώτημα που τίθεται, τι κάνουμε αυτή την κουβέντα, αν δεν ξέρουμε αν θα γίνουν καλύτερες υπηρεσίες? Έχουμε πλημελή εξυπηρέτηση του δημοσίου συμφέροντος και των εθνικών συμφερόντων κατ' επέκταση. Άρα κάτι δεν πάει καλά. Αυτά υπάρχουν και η αξιολόγηση υπάρχει. Κάτι άλλο πηγαίνει. Τι δεν πάει καλά, κύριε Οικονόμου, εσείς που διοικήσατε κιόλας. Φτάνουμε στο έσχιστον, αυτό το οποίο άκουσα τον Υπουργό Οικονομικών να λέει, περιορίζεται ο αριθμός. Δηλαδή, τη δημόσια διοίκηση τη βλέπουμε μονάχα σαν πηγή κόστους. Βεβαίως είναι και αυτό. Τι παράγει, ποιος ασχολείται με το τι παράγει. Λοιπόν, για να γίνει όλο αυτό, πρέπει να γίνει κάτι το οποίο δεν έκανε καμία κυβέρνηση μέχρι τώρα και δεν ενδιαφέρθηκε. Παλιότερα γιατί ήταν οι πελατειακές σχέσεις, για διάφορους λόγους. Και αυτό είναι να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο δημόσιας διοίκησης. Δηλαδή, τι ζητάει ο λαός από τους πολιτικούς, από την κυβέρνηση και η κυβέρνηση από το φτιάξτε. Δηλαδή, να σας πω κάτι, κύριε Οικονόμου. Φτάσαμε να χρεοκοπήσουμε για να και όχι μόνο το συζητάμε, το ξανασυζητάμε σε λάθος βάση. Το συζητάμε μόνο πόσο κοστίζει, όχι τι παράγει. Όχι, με επιτρέπετε όμως, επειδή δεν το συζητάμε μόνο πόσο κοστίζει. Και επειδή και εσείς. Υπάρχει και ένα δεύτερο, κάτι τέτοιο. Αλλά και επειδή και εσείς, και επειδή ήταν και συναφής ο τομέας, ας πούμε. Δηλαδή, ήρθε αυτή η έκθεση να επιβεβαιώσει κάτι που όλοι ξέρουμε, ότι είναι πλήρως αποδιαρθρωμένος ο φοροελεκτικός και ο φοροεισπρακτικός μηχανισμός. Τι στο καλό κάνουμε 3 χρόνια όταν θέλουμε να πατάξουμε τη φοροδιαφυγή και δεν αλλάζουμε το σχεδιασμό μας έτσι ώστε να είναι αποδοτικός, να είναι ουσιαστική δουλειά, να είναι απελευθερωμένοι οι υπάλληλοι, να είναι υπό έλεγχο, να μην κλέβουν κτλ. Να μην ακούσω πάλι τον κύριο Οικονόμου να κάνει αντιπολίτευση στην κυβέρνηση. Μα το ρωτάω επειδή έχει διοικήσει, γι' αυτό το υπογράψα. Να αφήσω τα περί φοροεισπρακτικού μηχανισμού, γιατί με αυτόν τον φοροεισπρακτικό μηχανισμό που είναι έτσι όπως τον χαρακτηρίζει ο καθένας όπως θέλει, εγώ έχω να σας πω ότι είχαμε 2 όψεις. Είχαμε μία όψη που άρχισε να αποδίδει καλύτερα, αυτός ο μηχανισμός, και ο ίδιος μηχανισμός συνεχίζει να αποδίδει χειρότερα. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλα πράγματα στη μέση. Μην τα ρίχνουμε μόνο στους υπαλλήλους. Όχι, δεν τα ρίχνουμε στους υπαλλήλους. Στο μοντέλο οργάνωσης και λειτουργίας. Δεν θέλω. Θα φανεί ότι περί αυτό λόγο. Υπάρχουν 2 πράγματα. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει κανένας και δεν χρειάζεται καμία τρόικα και κανένας άλλος να παρουσιάσει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο δημόσιας διοίκησης. Έτσι τι θέλουμε. Και πώς λειτουργεί βεβαίως. Και δεύτερον. Το δεύτερο που δεν υπάρχει είναι πώς εξυπηρετεί το πολίτης. Αυτά τα οποία ξεκίνησε, αυτά πολύ άσχημα. Πολύ άσχημα. Αυτοί οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνούν ηλεκτρονικά με το δημόσιο πρέπει να μπορούν να το κάνουν και να σταματήσουν και ουρές και ελαδώματα και τέτοια. Και δεύτερον, πρέπει το κράτος με δική του ευθύνη να εξυπηρετεί αυτούς οι οποίοι είναι ηλεκτρονικά αναλφάβητοι. Δεν γουστάρουν. Είναι ηλικιωμένοι. Δεν μπορούν. Πρέπει δηλαδή να υπάρχει δημόσιος υπάλληλος, πώς είναι ο οικογενειακός γιατρός, που να εξυπηρετεί οικογένειες. Να τους συντάσει τη φορολογική δήλωση, να κάνει πράγματα που δεν μπορούν να τα κάνουν. Απλά πράγματα. Αν δεν γίνουν αυτά τα 2, θα συζητάμε και τα παιδιά μας θα συζητάνε τα ίδια πράγματα. Να μου επιτρέψετε για να υπάρξει ένα σχετικό σχόλιο. Και πρέπει να υπάρχει και ένα αντίστοιχο φορολογικό σύστημα που να έχει επαφή και με την πραγματικότητα. Και το λέω, κύριε Παρασκευόπουλε, γιατί παρουσίασε χθες ο ΣΥΡΙΖΑ τις δικές του φορολογικές προτάσεις. Έχει μέσα πράγματα τα οποία υπάρχουν τώρα αλλά δεν εφαρμόζονται. Ας πούμε, η ιστορία του
περιουσιολογίου. Είναι από τον Τρικούπη. Ναι, μόνο που έχει ξεκινήσει και γίνεται. Ναι, αυτό δεν καταλαβαίνω το αίτημα ποιο είναι. Η πρώτη φορά που ξεκίνησε. Δεν εφαρμόζεται το άτομο όμως. Δεν γίνεται. Καλά, δεν είστε καλά. Δεν γίνεται πάρα πολύ. Δεν είστε καλά. Πάρα πολύ καλά. Λέω ότι δεν γίνεται. Σας εύχομαι να πάτε στη συγκεκριμένη θέση που ήμουν και να δείτε αν γίνεται ή δεν καταγράφουν τις πραγματικές περιουσίες. Το αν έχει ένας ένα χτήμα ή ένα κότερο δεν είναι αυτό. Να δούμε τι διαφορετικό υπάρχει. Δηλαδή, είδα ας πούμε για τα ακίνητα ότι είστε από ένα ποσό και πάνω. Και ιδιαίτερα αυτό καλύπτει τα αναγκαία ποσά που χρειάζονται για να εισπραχθούν, ή θα τα πάρουμε από κάποιους και μετά θα μας λείπουν τα υπόλοιπα και θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό το αν καλύπτει. Είδα, ας πούμε, 12.000 το αφορολόγητο. Αλλά με 12.000 το αφορολόγητο την προηγούμενη περίοδο που δεν ήταν τόσο υψηλά τα εισοδήματα, περίπου 3 εκατομμύρια δεν πλήρωναν μία. Αυτό λοιπόν εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από την δυνατότητα σύλληψης της φορολογητέας ύλης και από τον φοροεισπρακτικό μηχανισμό. Μάλιστα. Αυτά είναι τα δύο βασικά πράγματα. Ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για τη σύλληψη της φορολογητέας ύλης, για την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής, αλλά όχι μόνο, είναι το περιουσιολόγιο. Αλλά περιουσιολόγιο πλήρες. Δηλαδή, περιουσία παντού και τα πάντα. Και στο εξωτερικό. Και στο εξωτερικό και μετοχές και καταθέσεις και όλα. Θα πήγε και ρικό νόμο. Ο απλός λόγος τα έχουμε ακούσει 30 χρόνια τουρκικά και δεν γίνεται. Τα ακούμε από εσάς. Δύο πράγματα υπάρχουν. Τα ακούμε από εσάς. Τα ακούμε και από εσάς τώρα. Και εσείς περιουσιολόγιο λέτε. Με συγχωρείτε, τα ακούμε από εσάς. Δύο πράγματα θέλατε να τα κάνετε, κύριε Οικονόμη. Που δεν θέλατε να τα κάνετε. Διότι και δεν θέλατε να τα κάνετε. Εσείς ως ιερωμένος που είστε και καταγγείλετε προθέσεις. Και δεν θέλατε να τα κάνετε. Και δεν θέλατε να τα κάνετε διότι το πρόβλημα των εσόδων του κράτους και της φορολόγησης των μεγάλων, πολύ μεγάλων εισοδημάτων και του μεγάλου πλούτου έχει να κάνει και με τη χρηματοδότηση των κομμάτων σας. Γι' αυτό δεν θέλετε να τα κάνετε. Για διαπλοκή μιλάτε. Και εσείς χτυπάτε τους νέγρους. Λοιπόν, τι χτυπάτε τους νέγρους. Δεν έχουμε ολοκληρώσει ακόμα, κύριο Παρασκευόπουλο. Λοιπόν, για να τελειώσουμε την μπάλα στην εξέλιξη. Πρέπει να μας πει ο κύριος Παρασκευόπουλος τι θεωρείτε εσείς μεγάλο πλούτο. προθέσεις, ενώ εδώ οι ερωτήσεις είναι συγκεκριμένες. Αυτό λέτε. Σας χρηματοδοτούν πλούσιοι και τους φορολογείτε. Αυτό είπατε. Σας καταγγέλνω για συκοφάντη. Δεν είναι πρόθεση. Είναι αυτό το οποίο έχει διαπιστωθεί. Είστε συκοφάντη. Ότι δεν χτυπάμε τη φοροδιαφυγή για να τα παίρνουμε από τους φοροφυγάδες, σας καταγγέλνω. Ολοκληρώστε, κύριε Παρασκευόπουλε. Εγώ θα ήθελα πάντως, υπάρχουν κενά πολλά στις προτάσεις. Διαβάσαμε όλοι. Για παράδειγμα, τι θεωρείτε εσείς μεγάλο κεφάλαιο, μεγάλη περιουσία που θα φορολογήσει τα ανελαίητα? Είπαμε ότι θα υπάρξει ένα αφορολόγητο όριο. Των 12.000 που είπατε. Των 300. Για τις 300.000, ναι, το ατομικό. Και από εκεί και πάνω. Ατομικό 300 μιλάτε. Ή όχι. Και από εκεί και πάνω θα πρέπει να επιβληθεί η φορολογία και της περιουσίας. Φυσικά η φορολογία της περιουσίας παντού έχει χαμηλό συντελεστή. Εκτός από ειδικές δύσκολες περιπτώσεις. Δύσκολες περιπτώσεις δεν εννοώ περιουσιών, αλλά καταστάσεων. Και σήμερα η Ελλάδα βρίσκεται σε πολύ άσχημη κατάσταση. Θυμάμαι, όταν συζητιόταν το θέμα της Ιταλίας, οι Ιταλοί είπαν, μα είναι εύκολο. 10% στις μεγάλες περιουσίες. Εγώ λέω λοιπόν ότι θα πρέπει να σκεφτούμε δύο πράγματα. Πρώτον, εφόσον μπορέσουμε να συλλάβουμε τις μεγάλες περιουσίες, να ξέρουμε δηλαδή ποιες είναι, να σκεφτούμε δύο πράγματα. Πρώτον, έκτακτη εισφορά αν χρειάζεται. Μεγάλες περιουσίες. Μεγάλες περιουσίες. Και δεύτερον, μια διαρκή φορολόγηση των μεγάλων περιουσιών, ούτως ώστε να έχουμε έσοδα στο δημόσιο. Αλλά αυτό προϋποθέτει περιουσιολόγιο. Αυτό προβλέπει και τώρα. Δηλαδή θέλω να πω ότι διάβασα και εγώ τις προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι πρέπει κανείς πρώτα απ' όλα να κάνει. Όχι, για το θέμα της περιουσίας. Να κάνει μια αξιολόγηση τι θα αποδώσει αυτός ο φόρος. Αν μπει πάνω από 300.000 και με τι ποσοστό θα μπει. Θα μπει όπως το 10% που λέει ο κ. Παρασκευόπουλος. Όχι, δεν είπα να μπει το 10%. Εγώ είπα ότι πιθανόν. Λοιπόν, σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Εγώ λέω το εξής. Και εγώ έχω κουραστεί να ακούω συνέχεια και νομίζω το αναγνωρίζουμε όλοι και το ξέρουμε ότι υπάρχει ο φοροεισπρακτικός μηχανισμός μας κλπ. Αυτό που πρέπει όμως να δούμε κιόλας. Μα κύριε Κούρκουλα, με συγχωρείτε. Οι αίθουσες ελέγχου στις εφορίες. Είναι άδειες. Για την πρότασή σας λέω. Δεν έχουμε φορολογητές. Εγώ λέω για την πρότασή σας, η οποία πρέπει να συγκεκριμενοποιήσετε. Να μας πείτε, θα βάλετε 10% και από ποιο όριο και πάνω. Τα μόνα τα οποία μπορεί να γίνουν τώρα είναι δύο πράγματα. Ένα, να υπάρξει μόνο κανένας φόρος στην περιουσία. Κανένας φόρος σε καμία περιουσία. Ναι, κανένας. Να υπάρχει μόνο στην ακίνητη περιουσία ένα τέλος για τα ακίνητα που ή κατοικούνται, ή ιδιοκατοικούνται ή ενοικιάζονται.
Ένα. Αυτό. Και δεύτερον, το ΦΠΑ να πηγαίνει κατευθείαν από τον πελάτη, να πηγαίνει στο κράτος. Τελεία και παύλα, κύριοι. Καλημέρα σε όλους. Διάλειμμα, ερχόμαστε. Άντε να πηγαίνουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, σας καλημερίζουμε. Να είστε καλά, θα τα πούμε στο ράδιο σήμερα, κανονικά έτσι, λίγο μετά τις 11. Άντε, γεια χαρά.